στον Άη Γιώργη βγήκα, και στον Άη Γιώργη βγήκα. Άρα Γιάννη ψάραρα μου. Πέρασε, είναι, να μισάρει πρέπει να είναι. Έχετε ψαράδες ψαραγιά, αστακούς και καλαμαριά. Φτάκι μου, το φυτουνιέσαι, το φυτουνιέσαι. Πόσο είναι? Βεβαίως, τι. Κούρασε λίγο ρε κάνει ράει. Κοινάμε για το οχτάκι. Έχουμε καλή σαρτέλα, έχουμε καλή σαρτέλα, έχουμε καλή σαρτέλα. Καλό. Σαν την όμορφη κοπέλα, σαν την όμορφη κοπέλα. Ωραία Γιάννη, τρίκυλο πρέπει να είναι, τρίκυλο. Τρίκυλο είναι. Τρίκυλο είναι. Τράβα σιγά σιγά, τη γυρνάω εγώ την βάρκα, σιγά σιγά. Θα το βάλουμε στην απόχη. Δεν μπορείς να το φέρεις. Δύσκολα έχετε, σιγά σιγά, να κουραστεί. Ας το κάνουμε βόλτες. Βόλτες θα το κάνουμε. Σιγά σιγά. Εδώ μας από εκεί. Ο μεγάλος, Δεν θα το κάνεις μόνος σου. Τι κάνει να υπάρχει. Κι όσο θέλεις πλήρωσε τα, κι όσο θέλεις πλήρωσε τα. Άντε. Ωραίο. Μπράβο Πέτρο. Είδαμε καλά. Θα το δούμε. Τελειώσου.